Είμαι ο Ρης Κατσαδόνης και από ό,τι φαίνεται εδώ πέρα είμαστε στα κάστρα. Άρα κάτω είναι σχεδόν όλη η Θεσσαλονίκη, η μισή ή το 1/4, δεν ξέρουμε. Τι άλλο να πω. Εδώ πέρα είναι τα σουβενίρ που έχουμε πάει να πάρουμε τη σημαία. Τώρα εδώ πέρα είναι και τα κάστρα της Θεσσαλονίκης που είναι τώρα κλειστά. Ανεβαίναμε και πάνω αλλά δεν έχουν ξεσχολήσει. Κάναμε βόλ, βγάλαμε από εδώ πέρα φωτογραφίες στη Θεσσαλονίκη, μας είπαν για τα κάστρα. Εγώ όταν μας έλεγαν για τα κάστρα δεν άκουσα απολύτως τίποτα, γινόμουν όρθιο. Ήρθαμε εδώ πέρα να δούμε κάτι αστεία.